Με ιδιαίτερη συγκίνηση υποδεχόμαστε ένα από τα σημαντικότερα φωνητικά σύνολα της πόλης μας, την παιδική χοροδία του Δημοτικού Οδείου Λάρισσας, με ιστορία που ξεκινά από το 1977. Στην πολυετή της πορεία, η χοροδία έχει πραγματοποιήσει περισσότερες από 400 συναυλίες και έχει εμφανιστεί σε εμβληματικούς χώρους όπως το Ηρώδειο, το Μέγαρο Μουσικής Αθηνών και το Αρχαίο Θέατρο Επιδάβου. Κορυφαία στιγμή της είναι η 30χρονη συνεργασία με τον αείμνηστο Μίκη Θεοδωράκη. Το 2022 η χοροδία επανασυστάθηκε με επιτυχία, εγκαινιάζοντας μια νέα δημιουργική εποχή. Σήμερα αριθμεί περισσότερα από 100 παιδιά συνολικά και συνεχίζει δυναμικά τη συμμετοχή της σε φεστιβάλ. Την παιδική χοροδία του Δημοτικού Οδείου Λάρισσας διευθύνει η Ειρήνη Μάμου. Η Ειρήνη Μάμου είναι πιανίστα, μουσικοπαιδαγωγός και μαέστρος χοροδίας. Διαθέτει πλήρη μουσική κατάρτιση με πτυχία στα ανώτερα θεωρητικά και στο πιάνο. Διδάσκει πιάνο και θεωρητικά σε μουσικές σχολές, ενώ από το 2022 έχει αναλάβει τη διεύθυνση της παιδικής χοροδίας του Δημοτικού Οδείου Λάρισσας. Έχει ολοκληρώσει με άριστα το δίπλωμα διεύθυνσης χοροδίας και συνεχίζει τις σπουδές της στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο στην κατεύθυνση διεύθυνση παιδικής, σχολικής και νεανικής χοροδίας. Είναι επίσης μέλος της βραβευμένης γυναικείας χοροδίας Ιντονασιών. Με ένα θερμό χειροκρότημα υποδεχόμαστε τώρα τα παιδιά της πόλης μας.